μια τελεία εδώ. Εμμανουέλα, αν δεν έχεις αντίρρηση, να πάμε στον πύργο. Εκεί γίνεται κάτι πολύ σημαντικό. Κύριε Μόσχο, δεν σας ξεχνάμε, θα επανέλθουμε αμέσως μετά. Έχουμε ένα διαφορετικό σχολείο στην Μυρσίνη για τα προσφυγόπουλα, με εθελοντές που μαθαίνουν στα παιδιά ελληνικά. Θα πάμε να δώσουμε το λόγο στον Ζαχαρία Μαντά, τον συνάδελφο. Το συνάδελφο, ναι, εκεί, συνάδελφος από την ΕΡΤ Πύργου. Καλημέρα. Καλημέρα σε εσένα και τον καλεσμένο. Καλημέρα από τη Μυρσίνη. Είναι ο κύριος Ανδρέας Καρατζάς, νομίζω, μαζί σου, σχολικό σύμβουλος. Ακριβώς. Είναι ο κύριος Καρατζάς, ο σχολικός σύμβουλος πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Πριν δώσουμε το λόγο στον καλεσμένο, να πω δύο λόγια μόνον, ότι εδώ γίνεται μια πρωτοποριακή δουλειά, θα έλεγα, με την καθοδήγηση του Πανεπιστημίου της Πάτρας και του καθηγητή του Παντελή Κυπριανού. Είναι καθηγητής επιστημών εκπαίδευσης και αγωγής προσχολικής ηλικίας. Και το πρόγραμμα αυτό εφαρμόζεται εδώ στην Μυρσίνη σε 70 παιδιά, και πρέπει εδώ να το σημειώσω και για να το ξέρει και ο κόσμος, ότι είναι 72 παιδιά που παρακολουθούν τα προγράμματα αυτά σε σύνολο 122 παιδιών, από τα οποία 12 παιδιά είναι 4 έως 6 ετών, 27 παιδιά ηλικίας 6 έως 9 ετών, είναι 20 παιδιά ηλικίας 9 έως 12, 5 παιδιά ηλικίας 12 έως 15 και 8 παιδιά ηλικίας 15 έως 18 χρονών. Πόσα παιδιά έχει συνολικά το σχολείο, Ζαχαρία? 72 στα 122 σύνολο. Τα άλλα είναι πιο μικρά ακόμα. Μάλιστα. Είναι κάτω από 4 χρονών, 5. Λοιπόν, να δώσουμε το λόγο τώρα στον καλεσμένο μας, τον κύριο Καρατζά. Να μας μιλήσει για μας πει. Κύριε Καρατζά, τι ακριβώς γίνεται εδώ? Ναι, καλή σας μέρα. Εδώ από την αρχή, από τη στιγμή που ήρθαν οι πρόσφυγες, οργανώσαμε παιδαγωγικές δραστηριότητες για να παράσχουμε στα παιδιά ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο θα νιώσουν περισσότερη ασφάλεια και μια κανονικότητα εκπαιδευτική, δημιουργία ασφάλειας στα αυτά τα παιδιά. Και από την αρχή όλοι οι εθελοντές, δάσκαλοι, εκπαιδευτικοί, γονείς που είχαν τη διάθεση να προσφέρουν, ήρθαν εδώ και δημιουργήσαν διάφορες δραστηριότητες στις οποίες συμμετείχαν τα παιδιά για να μπορέσουν να εγκληματιστούν πρώτα εδώ στο κέντρο, αλλά και να έχουν τις πρώτες βάσεις ελληνομάθειας, ώστε να μπορέσουν να αρχίσουν να επικοινωνούν. Ποια είναι τα πρώτα μηνύματα που λαμβάνει από τα παιδιά? Τα παιδιά έχουν πάρα πολύ νωρίς ηρεμήσει πρώτα από αυτή την καταιγίδα που πέρασαν στη ζωή τους. Στα πρόσωπά τους έχουν εμφανιστεί χαμόγελα, έχουν μεγάλο ενδιαφέρον να μάθουν ελληνικά, και όχι μόνο ελληνικά αλλά αγγλικά, και να συνεχίσουν και τη μητρική τους γλώσσα σε συνεργασία με εκπαιδευτικούς που τυχαίνει να φιλοξενούνται εδώ στο κέντρο προσφύγων. Και γενικά μας δίνουν και εμάς την αίσθηση ότι αυτό που κάνουμε πιάνει τόπο. Έχουν έρθει οι αναπληρωτές καθηγητές, Ζαχαρία, ήθελα να ρωτήσω, οι οποίοι θα ασχοληθούν με τα υπόλοιπα μαθήματα, γιατί ακούσαμε και για τα ελληνικά και για τα αγγλικά, με το υπόλοιπο πρόγραμμα στο σχολείο? Να μας το απαντήσει αυτό καλώς. Να κάνω μια διευκρίνηση. Μέχρι τώρα ό,τι γινόταν ήταν στα πλαίσια παιδαγωγικών δράσεων σε ελεύθερη μορφή, χωρίς κάποια υποχρέωση και κάποια συγκεκριμένη υποχρεωτικότητα. Από εχθές που είχαμε μια συνάντηση με τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευσης, τον Δήμαρχο, τον Παντελή τον Κυπριανό και τους διευθυντές των σχολείων μαζί με τον Διευθυντή Εκπαίδευσης, προσπαθούμε να βρούμε τον τρόπο να εντάξουμε αυτά τα παιδιά στις σχολικές μονάδες της περιοχής, ώστε να αποκτήσει η εκπαίδευσή τους μια κανονικότητα και όσον αφορά όχι μόνο την ελληνική γλώσσα αλλά και τα άλλα μαθήματα, γιατί είναι πολύ σημαντικό να έρθουν σε επαφή με τα Ελληνόπουλα για να μπορέσουν να ενταχθούν. Και όπως είναι πολύ γνωστό, καμία γλώσσα δεν μαθαίνεται αν δεν την μιλήσεις με συνομήλικούς σου. Εμείς βλέπουμε και τα παιδάκια, βλέπουμε και το χώρο αυτή τη στιγμή. Τώρα έχουμε και μία έκπληξη εδώ. Γιατί ότι στο κλείσιμό μας το καλύτερο είναι τα ίδια τα παιδιά να μας πούν μια καλημέρα. Για να τα ακούσουμε άψογα στα ελληνικά με τον σχολικό σύμβουλο. Για ξεκινήστε. Είστε καλημέρα.
Αυτά έτσι. Σας ευχαριστούμε μπράβο πολύ. Στα παιδιά, σας ευχαριστούμε πολύ και τα παιδιά και σένα Ζαχαρία και τον κύριο Καρατζά. Και πραγματικά καλά. Είναι και συγκινητικό, έτσι. Και συγκινητικό και πολύ αισιόδοξο να βλέπεις ότι υπάρχει η θετική πλευρά.